όφελος, ούτε για προσωπικό όφελος. Και αναφέραμε προφανώς στην πρόεδρο της Δημοκρατικής Συμμαχίας, την Δώρα Μπακογιάννη, την οποία πιστεύω πάρα πολύ για την όλη πορεία της και στάση της στην περίοδο της κρίσης. Και κυρίως να δοθεί έμφαση και να δοθεί φωνή στους νέους ανθρώπους όπως εμείς, που έχουμε πολλά να πούμε και να μας δοθεί το βήμα. Ωραία. Μίλησες για ιδεολογία. Είστε ένα φιλελεύθερο κόμμα. Η πολιτική που ακολουθείτε. Με φιλελεύθερο προσανατολισμό, ναι. Η πολιτική που ακολουθείτε κατηγορείται ως νεοφιλελεύθερη. Είστε ένα κόμμα που έχετε ψηφίσει το Μνημόνιο 1 και το Μνημόνιο 2. Το οποίο σήμερα μας οδηγεί σε μισθό 400 ευρώ για τους νέους εργαζομένους, για τα μικρά, για τους μικρούς εικοσάριδες, και επίδομα ανεργίας 397 ευρώ σύμφωνα με την υπουργική απόφαση σήμερα. Πολύ ωραία. Θέλεις να μου πεις πώς αυτά όλα μαζί σε κάνουν περήφανοι που λες ότι ακολουθείς μια τέτοια πολιτική? Βεβαίως. Λοιπόν, όπως πολύ σωστά είπατε, είμαστε ένα φιλελεύθερο κόμμα με φιλελεύθερο προσανατολισμό και ταλάντευτο ευρωπαϊκό προσανατολισμό, το θεωρώ στοιχείο της ιδεολογίας και της προσέγγισης. Όποιοι μας χαρακτηρίζουν νεοφιλελεύθερους, μάλλον δεν ξέρουν ποια είναι η διάκριση μεταξύ των δύο αυτών ρευμάτων. Μην το πάμε σε ιδεολογία. Δεν θα το πάμε, απλώς το επισημαίνω αυτό το κομμάτι και ο καθένας μπορεί να ψάξει και να βρει τη διαφορά. Τώρα, ως προς το μνημόνιο. Ακούστε να δείτε, η στάση της συμμαχίας ήταν ξεκάθαρη από την αρχή ως το τέλος. Ήταν μια στάση σταθερή, μια στάση αξιοπιστίας απέναντι στον πολίτη. Και γιατί το λέω αυτό? Στο πρώτο μνημόνιο τουλάχιστον είχε τεθεί ενώπιον του Κοινοβουλίου από τα αρμόδια πρόσωπα του Πρωθυπουργού και του Υπουργού των Οικονομικών το δίλημμα ή μπαίνουμε στο μηχανισμό αυτό ή πτωχεύουμε. Με όλες τις συνέπειες που ξέρουμε. Αν θυμάμαι καλά, είναι το ίδιο δίλημμα τίθεται ανατρίμηνο, σχεδόν τετράμηνο. Θα έρθω και στα υπόλοιπα. Μιλάω και το πρώτο. Όταν λοιπόν ένας εκπρόσωπος του λαού μέσα στο κοινοβούλιο, που θέλει να χαρακτηρίζεται για τη σοβαρότητα και την αξιοπιστία του και τη σταθερότητά του, ακούει κάτι τέτοιο, εσείς τι πιστεύατε ότι έπρεπε να πει? Έπρεπε να διαλέξει τον δρόμο της επανάστασης? Το δρόμο είναι και αυτός ένας δρόμος. Δεν μας εκφράζει. Τώρα, αν αυτό το δίλημμα ήταν ψεύτικο, τότε πρέπει να αποδοθούν ευθύνες σε αυτούς που το έθεσαν. Αλλά ένας αξιοπρεπής και ένας αξιόπιστος και ένας τίμιος πολιτικός οφείλει αυτό το δίλημμα να απαντήσει με βάση το γενικό συμφέρον, όπως είπαν και οι προλύσαντες, και αυτό ήταν το να αποφευχθεί η χρεοκοπία. Γιατί ξέρετε, η διαφορά μας, να προσθέσω αυτό μόνο στο τέλος, η διαφορά μας με τα υπόλοιπα αυτά κόμματα είναι ότι καλώς ή κακώς η πρόεδρός μας έχει υπηρετήσει σε νευραλικές θέσεις σε κατά καιρούς κυβερνήσεις της Ελλάδας. Αυτό σημαίνει ότι έχει πλήρη επίγνωση του τι σημαίνει διαπραγμάτευση, του τι σημαίνει διεθνείς οικονομικές και διπλωματικές σχέσεις. Έχει πλήρη επίγνωση ότι δεν είμαστε μόνοι μας σε αυτόν τον κόσμο και καλούμαστε να συνυπάρξουμε με άλλους και να διαμορφώσουμε τις σχέσεις μας με τους άλλους. Με λίγα λόγια, δεν έχει την πολυτέλεια της άγνοιας. Και αυτή η γνώση που είχε, την ανάγκη. Καθόλου βαρύ. Είναι η αίσθηση της ευθύνης. Την οδήγησε αυτή την απόφαση το και τότε δέχομαι, και τώρα. σημειώνοντας βέβαια ότι από τους παρόντες τουλάχιστον καλεσμένους δεν έχει ακουστεί ούτε ένας να μιλάει για τον πρωτάρι, αυτόν που είναι μπροστά στην προσπάθεια, εκτός από σένα που έχει πει 3 φορές. Το έχω πει γιατί πιστεύω απόλυτα στο πρόσωπο που ηγείται του κόμματος. Δεκτό και κατανοητό. Να περάσω λίγο και στους υπόλοιπους, γιατί μας πιέζει λίγο χρόνο. Γι' αυτό ειλικρινά θα ενδιαφερόμουν πολύ να κάνω μια συζήτηση. Πιστεύω να έχω τον Βασίλη του Τζασιάμι σε μια επόμενη εκπομπή. Είμαι σίγουρη. Χρόνη, εσύ πιστεύεις ότι τα στοιχεία αυτά που έχουμε, ειδικά η σημερινή απόφαση με τη μείωση του επιδόματος ανεργίας, δεν μπορώ να φέρω μια λύση άμεση? Τι μπορούμε να κάνουμε? Δηλαδή, προφανώς με 397 ευρώ θα μου πεις, με 452 ζήσεις και με 397 δεν ζεις, ούτε με το ένα ζήσεις ούτε με το άλλο. Μήπως πρέπει και εσείς να σκεφτείτε, που δεν το έχετε υποστηρίξει από ό,τι ξέρω, μια άλλη προσέγγιση, δηλαδή να ξεφύγουμε από την επιδοματική πολιτική και να κάνουμε άλλα πράγματα? Είναι στο χέρι της κυβέρνησης, αυτό είπε και ο πρόεδρος μας, ο κ. Φώτης Κουβέλης, άντε πάλι και εσύ με τον πρόεδρο, ότι η κυβέρνηση δεν μπόρεσε να διαπραγματευτεί το ΕΣΠΑ, ένα πενταετές αναπτυξιακό πρόγραμμα της τάξης των 30 δις, με περικοπές μισθών, συντάξεων, και με το συνεχή φόβο της τάσης πληρωμών, ανάπτυξη δεν μπορούμε να έχουμε. Ένα. Η πιο καθαρή και έντιμη λύση είναι οι εκλογές. Η λαϊκή τιμιγορία, να εκφραστεί ο Έλληνας πολίτης και να έρθει η πολιτική ομαλότητα. Μάλιστα. Και εσείς πιστεύετε ότι μια εναλλακτική πρόταση δικιά σας, αλλαγή πολιτικών συσχετισμών, μην κοροϊδευόμαστε, στα γκάλοπ είστε πολύ ψηλά.
Έτσι, αν επιβεβαιωθούν τα γκάλοπ. Δεν εφησυχαζόμαστε έτσι, αυτό είναι. Ναι, το καταλαβαίνω. Αλλά αν επιβεβαιωθούν τα γκάλοπ, θα έχετε κυβερνητικές ευθύνες. Μπορεί να είστε ένα πολύ καινούριο κόμμα. Έτσι, με στελέχη βέβαια με μεγάλη παρουσία. Αλλά θα έχετε ευθύνες. Και σας κατηγορούν ότι δεν ξέρουμε ακριβώς τι λέτε. Έχετε πολύ στρογγυλό λόγο. Όχι. Εμείς και τις δύο φορές που δεν στηρίξαμε την κυβέρνηση του κ. Παπαδήμου, παρόλα αυτά είμαστε εδώ με προτάσεις, με λύσεις. Δεν εισακούστηκαν, ενώ πολλές φορές τις έχουμε προτείνει και στο Ευρωκοινοβούλιο και στον κ. Πανδρέου στην αρχή και τώρα στον κ. Παπαδήμου. Πιστεύουμε ότι θα σεβαστούμε τις μέχρι τώρα διαπραγματεύσεις, τις δεσμεύσεις και από εκεί πέρα θα πασχίσουμε για αναδιαπραγμάτευση του χρέους, αλλαγή πολιτικού σκηνικού και να ρίξουμε βάρος στην ανάπτυξη. Εγώ να πω ότι τις θέσεις της Νεολαίας Δημοκρατικής Αριστεράς μπορούν να τη βρουν οι τηλεθεατές μας και στο blog που διαθέτεται, που είναι και όμορφο σημειωτέων. Και μάζεψαν ένα αρκετά μεγάλο κείμενο με θέσεις κτλ. Αξίζει να το αναζητήσει κάποιος. Ορέστη, εσείς τι ακριβώς προτείνετε για την κρίση, εκτός από την αλλαγή μοντέλου, πιο πρακτικά? Η αλλαγή μοντέλου θα πάρει χρόνια, γι' αυτό το ρωτάω. Καλά, θα πάρει χρόνια, πρέπει να γίνει ή πρέπει να έχει αρχίσει από χτες. Και καταρχήν, για αυτά τα άμεσα που λέμε, το είπαμε και προηγουμένως, ότι η αυτοοργάνωση των πολιτών για άμυνα είναι κάτι το οποίο χρειάζεται μέσω της αλληλέγγυης οικονομίας, μέσω των παραγωγών καταναλωτών που δεν έχουν σχέση με την ιδιωτική πρωτοβουλία, όπως αναφέρθηκε. Εγώ για ελεύθερη αγορά μίλησα. Με την ελεύθερη αγορά δεν έχουν σχέση, γιατί δεν έχουν σχέση σε επίπεδο κλίμακας, τόσο απλά. Άλλο είναι Nestlé, δεν θέλω να εξηγήσω γιατί, και άλλο μερικές δεκάδες άνθρωποι οι οποίοι συνεργάζονται, παραγωγή, με ορισμένες εκατοντάδες καταναλωτές και τα βρίσκουν μεταξύ τους για να μπορέσουν να επιβιώσουν. Είναι ξεκάθαρο αυτό. Δεν μπορούμε να τα συγκρίνουμε. Λοιπόν, παρόλα αυτά, αν μιλήσουμε για την κρίση χρέους, γιατί αυτή είναι το άμεσο, κάθε μέρα είναι και χειρότερα. Το ξέρουμε αυτό, και ότι οι επιλογές τις οποίες είχαμε φέρει στο Ευρωκοινοβούλιο για το ευρωομόλογο και είχε υπερψηφιστεί τότε από κάποιες ομάδες και ήταν πρόταση των Πρασίνων και δεν αναφέρθηκε ποτέ στο δημόσιο διάλογο, ακόμα και από την ελληνική κυβέρνηση. Λέγανε δεν υπάρχει άλλη επιλογή τότε. Η ελληνική κυβέρνηση, η οποία τη συνέφερε, τόσο απλά το λέω, αυτό το πράγμα, δεν το έφερε σαν επιλογή καν στα τραπέζια τότε, όταν μπήκαμε σε αυτό το οικειώνα του πρώτου μνημονίου. Θέλω να μου πεις ότι εμείς τα λέγατε νωρίς και οι υπόλοιποι ήρθαν μετά να ακολουθήσουν μια λύση. Δεν έχει σημασία αν τα είπαμε εμείς ή αργότερα. Έχει σημασία ότι υπήρχαν προτάσεις ευρωπαϊκής διεξόδου και δεν ετέθησαν τότε. Και ακόμα χειρότερα σήμερα, κάθε μέρα που περνάμε, εμείς έχουμε πει κιόλας ότι δεν είμαστε φιλοευρωπαίοι ούτε αντιποευρωπαίοι, είμαστε Ευρωπαίοι πολίτες. Και γι' αυτό πιστεύουμε ότι επειδή δεν είμαστε μόνοι στον κόσμο, ότι χρειάζεται μια συνολική λύση, που υπήρχε ένας θεσμός δημοκρατικός κτλ. Που είχε δομές τέλος πάντων που δεν ήταν σαν το Παγκόσμιο Οργανισμό Εμπορίου κτλ. Που είναι τελείως αυταρχικές, είχε κάποια δημοκρατική νομιμοποίηση. Αυτός συνολικά θα μπορούσε να φέρει μια λύση. Αυτό δεν επιβεβαιώνεται ποτέ. Άρα η λύση είναι ευρωπαϊκή, αν καταλαβαίνω καλά. Εμείς ως Ευρωπαίοι πράσινοι τώρα, το φέρνω έτσι, σαν ένα κείμενο που υπάρχει πανευρωπαϊκά. Ναι, βεβαίως. Έχουμε καταθέσει προτάσεις που συνολικά θα μπορούσαν να λυθούν. Παρόλα αυτά, όσο δεν λύνονται, δεν θα θυσιάσουμε την ελληνική κοινωνία σε κανένα όραμα. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Ούτε αν ήταν εθνικό, είτε σοσιαλιστικό, ούτε τίποτα. Γι' αυτό το λόγο δεν υπακούμε σε αυτό που λέει μνημόνιο, γιατί θα βγούμε από την Ευρωζώνη. Καλώς. Θα θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ όλους που ήρθατε εδώ. Θα έχουμε την ευκαιρία και άλλη φορά να τα ξαναπούμε. Κυρίες και κύριοι, ακολουθεί η εκπομπή «Πες τα στο Μάρκο». Στις 9 το κεντρικό δελτίο ειδήσεων με τον Terence Quick και στις 10:30 η εκπομπή επί του πιεστηρίου με τον Γιώργο Κουβαρά, τον Βασίλη Ταλαμάκη και φυσικά τον Μάκη Κορή. Σας ευχαριστούμε πολύ.